Αυτή είναι η Ελένη. Η Ελένη φοράει για πρώτη φορά το πουλόβερ που τόσο ήθελε και της πάει θαυμάσια. Το απέκτησε εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια με το Scan and Pay, το νέο τρόπο αντικαταβολής χωρίς μετρητά. Η διαδικασία είναι εύκολη, γρήγορη και απόλυτα ασφαλής. Επέλεξε αντικαταβολή στο checkout και ολοκλήρωσε την παραγγελία σου. Σκάναρε το QR code όταν παραλάβεις το δέμα. Διάλεξε τον αγαπημένο σου τρόπο πληρωμής. Σε δευτερόλεπτα, η πληρωμή ολοκληρώνεται και ο courier αφήνει το δέμα. Με το Scan and Pay, η αντικαταβολή μετατρέπεται για πρώτη φορά σε μια ψηφιακή εμπειρία. Και εσύ απολαμβάνεις, όπως η Ελένη, γρήγορες και ασφαλείς συναλλαγές χωρίς την ανάγκη μετρητών. Scan and Pay, ο νέος τρόπος αντικαταβολής. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0 με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU.